Η Ελλάδα μπορεί να πετύχει, θα σας φανεί ίσως περίεργο που θα το πω, οικονομικό θαύμα. Η μίσα είναι κυβερνητική οδηγία. Βλέπετε που πάει η Ελλάδα μπροστά με τέτοιους δρόμους. Δεν λέτε καλά που είχαμε ένα Σιμίτη και τους έκανε. Άλλος ηλίθιος αυτός. Δεν μπορούσε να προηγηθεί ο δρόμος τουλάχιστον Κορίνθου πατρών και η Ελλάδα πάει μπροστά. Πού πάει μπροστά η Ελλάδα? Ένας βουλευτής δεν έχει τα αρχίδια να τους πούνε. Μη λέτε αρχίδια, μη λέτε αρχίδια. Μη λέτε αρχίδια μαζί με βουλευτής. Η συνειρμή είναι περίεργη. Καλό χειμώνα. Καλό χειμώνα, να είστε καλά. Να σε ρωτήσω. Τι θες? Τις μαλακίες που λες, πότε θα τις παίζεις επανάληψη? Το βράδυ, σήμερα. Α, τι ώρα το βράδυ σήμερα? Να δω, μισό λεπτό, δεν ξέρω. 8 η ώρα, 8 η ώρα έχει πάλι μαλακίες. Α, εντάξει, να σου πω. Μετά την εκπομπή του Κουφόπουλου, όποιος αντέξει και μείνει ζωντανός, έχει ελληνοφρένα επανάληψη. Να σου πω και κάτι. Μήπως χρειάζεσαι μασκότ? Ναι, θα ντυθείς κάτι? Όχι ρε, έχω σκύλο και μάλιστα είναι πανέμορφο σου. Έχω, δεν χρειάζομαι, έχω τον Κουφόπουλο. Άντε χέσου. Γι' αυτό και μπαίνουμε μετά. Αλλά είναι η συνεργασία. τι λέγεται και Ρωμαίος και είναι και πολύ ρομαντικός. Ο Κουφόπουλος είναι ρομαντικός? Όχι, ο Ρωμαίος είναι ρομαντικός, όχι ο Ο Κουφόπουλος. σκύλος? Και ο Κουφόπουλος ρομαντικός είναι. Άντε ρε. Εκεί που λες, ας πούμε, με την κοπέλα στο ανέβουμε σε ένα βουνό να σου δείξω τα αστέρια. Ο Κουφόπουλος είναι το βουνό. Δεν έχει ξαναγίνει. Πάντως αυτό για τον Αλαβάνο ξαναπείτε το. Ποιο? Ότι τον στηρίζουμε. Τον στηρίζετε, ναι, με όλες τις δυνάμεις. Εγώ τον έχω και εικονίτσα κατά το μαξιλάρι. Αυτόν και τον Άγιο Παντελεήμονα. Καλά ρε Αποστόλη, σοβαρή να πούμε. Ναι. Παίζετε διαφήμιση για φροντιστήριο να πούμε, στηρίζετε την παραπαιδεία, ρε μάλια. Έχουμε και εμείς τα συμφέροντά μας, φίλε. Το ξέρω φίλε, το ξέρω ότι είσαι κατά βάθος ρουφιάνος και διπρόσωπος. Όχι, δεν είναι αυτό, δεν λέω ότι δεν είμαι, αλλά δεν είναι αυτό. Απλά στα φροντιστήρια βάζουν Sky στα διαλύματα. Α, γι' αυτό. Είναι αυτό και επειδή στο Ακμή διδάσκει και ο Άρης ο Πρωτοσάλτε. Γι' αυτό. Άλλο καλά, το σφυροδρέπανο να του πεις να το γυαλίσει γιατί κάνει κάτι χαρταχούτσα τώρα τελευταία. Αποστόλη, ανίκανες και επικίνδυνες κυβερνήσεις, παραπλανητικές, δεν τις δικάζουνε. Αυτόν τον Καραμαλή, ποιος θα τον δικάσει που μας έχει αλλάξει την Παναγία? Πώς να νομίζω Αποστόλη? Ο λαός, όπως κάθε τετραετία. Και αλλάξει τα φώτα ο μαλάκας να πούμε. Περιμένετε, ναι, τώρα. Γεια σας. Γεια. Θα ήθελα το φαξ που παίρνουν οι άνθρωποι που έχουν κάποιο παράπονο να καταγγείλουν για τις δημόσιες υπηρεσίες. Έχετε παράπονο από δημόσια υπηρεσία? Έλατε, είναι δυνατόν? Μισό λεπτό γιατί έπεσα από τα σύννεφα. Και έχω στραμπουλήξει τον αστραγάλο μου. Βρε, είσαι ο μικρός? Βρε. Όπως το λένε, ο Καλαμούκης είσαι? Ναι, ο μικρός Καλαμούκης. Ο μικρός Καλαμούκης. Ναι, θα βγω και σε βιβλίο όπως είναι ο μικρός Νικόλας. Ναι. Έτσι, ο μικρός Καλαμούκης. Λοιπόν, άκου να δεις, με έχει, να μην πω τι κάνει ο ΟΤΕ. Σας έχει γαμίσει. Ακριβώς, ναι. Καλά το κατάλαβα. Έλατε, φαίνεται. Είδες οι Γερμανοί έχουν τον τρόπο τους. Καμώτο, ασυστήρ. Από τη Δευτέρα... Ήρθαν οι Γερμανοί και είδαμε χαρά στα σκέλια. Δεν πιστεύω να βγαίνω στον αέρα. Όχι καλέ. Γιατί μόλις γύρισα από τον μπάνιο και δεν άνοιξα ραδιόφωνο. Πού πήγατε για μπάνιο? Στο αυλάκι. Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Πήγατε στο αυλάκι ή κάτω από το αυλάκι? Έλα Απόστολε. Έλα καλέ. Έχεις δει στο Γιακόπουλο η ιστορία του μικρού Γιωργάκη που λες? Δεν άκουσα, πες το πάλι. Η ιστορία του μικρού Γιωργάκη. Πούντι? Το έχει ο Γιακόπουλος, ένα νέο βιβλίο. Α, δεν το έχω δει. Μετά το ξανθόγενος υπάρχει και το χαζόγενος. Αποστολή. Έλα. Ο Sky το πρωί βγάζει τους μεγάλους Έλληνες. Ναι. Η ελληνοφρένεια πρέπει να αναδείξει το μεγαλύτερο μαλάκα.